Το ερώτημα είναι, σήμερα είμαστε οι κριτές της ιστορίας, ο ρόλος μας είναι τούτος, να κρίνουμε την ιστορία. Η ταπεινή μου γνώμη είναι τώρα η ώρα που πρέπει να διαμορφώσουμε την ιστορία. Γιατί μες στη νέα εποχή για τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας, αν δεν το πράξουμε εμείς, θα υποχρεωθούν κάποιοι άλλοι να μας το πράξουν. Αλλά βέβαια, πράττοντας μας το τούτο, θα σημαίνει υποθήκευση της Κύπρου για πολλές δεκαετίες. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν είμαστε σε έναν οριακό σημείο. Παίζουμε με τη φωτιά. Δεν έχουμε καιρό να χάνουμε πλέον. Κάθε μέρα που χάνεται είναι ακόμα ένα βαρύδι πάνω στον τόπο μας. Ένα βαρύδι πάνω στα νοικοκυρικά, πάνω στις οικογένειες, πάνω στην κοινωνία. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν, εγώ λέω, το κόμμα, το δικό μας το κόμμα, σε δύσκολους καιρούς στάθηκε μπροστά. Δεν βοήθηκε το πολιτικό όφελος ή το πολιτικό κόστος. Δεν είναι ο ρόλος μας να είμαστε οι αντίλαλοι κοινων που λες κάποιοι καφενόβοι. Ή έχεις ευθύνη έναντι του τόπου σου και έχεις κότσα και φτιάχνεις μπροστά να φάει και κουβελιές να φάεις. Να πιάσεις λεωφόρο και να ξεκινήσεις. Όχι στεροσόκακα. Τα στεροσόκακα για τους δειλούς ή για τους ρυψάσπιδες. Αν είσαι όμως αναγαπάς τον τόπο σου και θέλεις το κόμμα σου να συμβάλλει στο να δημιουργηθούν καλύτερες μέρες, οφείλει να με φοβηθείς, να βγεις μπροστά, γιατί μόνο οι τολμηροί εκείνοι που ανοίγουν δρόμους. Οι δειλοί, εκείνοι που φυγομαχούν, εκείνοι που κρύφτονται, εκείνοι που θέλουν προσχήματα, εκείνοι που θέλουν άλογοι. Σε εδώ την ώρα λοιπόν χωρί ούτε χώρος, ούτε δυνατότητες για τους ρυψάσπιδες. Τώρα είναι η ώρα που έχεις κότσα, θα βγεις ναι, με πολλούς να παγιώσεις, να βάλουμε ράχες πολύ για να μπορέσουμε να τρέψουμε το σκηνικό και την κατάσταση όπως είναι. Θέση μου, εντός του 2013, όσο και αφήνει σε πολλούς παράξενους, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε και θα το κάνουμε θα αλλάξει η ψυχολογία. Πρώτο, γιατί η οικονομία στηρίζεται στη ψυχολογία. Δεύτερο, έχουμε έτοιμα νομοσχέδια, τα οποία δουλέψαν ο Νομπελίστα, ο Μάκης ο Κεραυνός, συμπολία και οικονομολόγοι δικοί μας και του συναγερμού. Κομμάτι, πτυχή προς πτυχή, πέτρα προς πέτρα. Και να ξέρουμε ότι αν εκλεγεί ο κ. Αναστάσης, αν οι πολίτες κρίνουν ότι μπορεί η συνεργασία των δυνάμεων, των ευρύτερων δυνάμεων, μέσα στα πλαίσια κυβέρνησης εθνικής σωτηρίας, θα μπουν να κάνουν το πράγμα πρώτη εβδομάδα, πρώτη δεσμή μέτρο. Δεύτερη εβδομάδα, δεύτερη δεσμή μέτρο. Γιατί θα έχουμε και την πλειοψηφία στην Βουλή που μπορεί να περάσει. Θα παίξουμε με τον χρόνο. Είναι λιγουγιώδεις ταχύτητες που πρέπει να ακολουθήσουμε. Γι' αυτό, κάθε φορά που θα αναστέλνουμε κάτι, θα ακούμε ένα βαρύνι πάνω μας. Εμείς λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εμείς θεωρούμε ότι έχουμε τις δυνατότητες, ναι. Έχουμε τα φόντα. Έχουμε τη γνώση, έχουμε τις εμπειρίες, έχουμε το όραμα, έχουμε τις πολιτικές. Και στο ερώτημα, αν ο Αναστασιάδης θα τηρήσει και να αποσυμφωνηθήκα, μία απάντηση να δώσω. Όλοι έχουμε επίγνωση ότι αν δεν τα καταφέρουμε μαζί όλοι σήμερα, θα είναι τα φόβετρα της Κύπρου. Δεν έχει κανένα που μπορεί να πιάει η ευθύνη τέτοια να θάψει τον τόπο του συνειδητά μια και εξώ. Γιατί ξέρουμε ότι πλέον τα πράγματα είναι πάνω σε μια λεπτή γνωστή. Και μάλιστα ο Αναστασιάδης είπε σε διάφορους χώρους ότι είναι το τελευταίο κομμάτι της πολιτικής του καριέρας. Η στροφημία τον ενδιαφέρει. Γιατί όντως ήφερε τα κότσια, το θάρρος. Δεν το κάνει άλλος πολιτικός ηγέτης. Να έρθει στο δικό μας κόμμα και να ζητήσει συγγνώμη. Και να πιάει ευθύνη για να φύγει της παράταξης του και του ιδίου για το παρελθόν. Κανένας άλλος δεν το πράξει. Πολιτικός ηγέτης να πάει σε ένα άλλο κόμμα και να το πει. Εγώ λοιπόν ο ίδιος ξέρει και το είπε ότι αν αγανακτισμένοι με τον Χριστόφ και τα μπόξου μου των προεδρικών, αν ο ίδιος ακυρώσει τη συνεργασία ή δημιουργήσει προβλήματα, τότε οι αγανακτισμένοι θα μπουν μέσα στο προεδρικό. Και για το παρελθόν και για το παρόν θα το τιμωρήσουν. Τα είπε με λόγια δικά του. Άρα λοιπόν ναι, εμείς θεωρούμε ότι η συνεργασία χτίζεται δυνατά, χτίστηκε με καιρούς θεμελιούς και θα πάει πολλά χρόνια. Είτε το θέλουν κάποιοι να το δεχτούν, είτε όχι. Αυτή τη στιγμή αν ρισκάρουμε τις καρδιέρες μας. Δηλαδή ρισκάρουμε αν τόσο τόπος να έχει μέλλον ή αν θα πάει πίσω. Εμείς λοιπόν ψηφίζουμε να πάμε μπροστά. Το πίσω είναι για κάποιους άλλους που θέλουν να επιβεβαιώσουν την καριέρα τους απλά και μόνο με το να πιένει και να συζητάς. Είμαι εναντίον τούτου, είμαι υπέρ. Σύγκρουση, αντιπαράθεση, τι πούμε. Σε αυτή την κατάσταση δεν έχει άλλο δικαίωμα να αρχιθεί ανάμεσά μας. Τώρα πρέπει να δούμε σέρκα, να καθαρίσει η ψυχή μας, να καθαρίσει το μυαλό μας και να δώσουμε τη μάχη να το δώσουμε να πάει μπροστά. Διαφορετικά θα είμαστε νηπέτοι για το τι συμβεί και στα παιδιά μας και στα εγγόνια μας. Και να μην καταρχόμαστε άλλους. Τους εαυτούμε να πεταστούμε. Εγώ κυρίες και κύριοι, τούτε θέλω να πω και με στη διάθεση σας, όσα θα μου μοίραν, έχω άλλο 10 λεπτά να απαντήσω και ορισμένο να εισπέντε. 10 λεπτά.